δούμε ποιον θα αντικαταστήσει ο Κούδας. Και Παλής υπάρχει και Κούης υπάρχει και Κωστίκος και Αρδίζογλου. Βγαίνει ο Λιβαθινός από ό,τι καταλαβαίνω. Δεν βλέπω το Λιβαθινό μες στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ ο Σλίσκοβιτς, ναι. Αλλαγή λοιπόν στο 46 από ελληνικής πλευράς, εδώ ο Πάσιτς. Ο Γιώργος Κούδας στη θέση του Λιβαθινού για το δεύτερο αυτό ημίχρονο. Ο Κούδας λοιπόν επαναλαμβάνω στο 46 στη θέση του Λιβαθινού. Οι Ιουγκοσλάβοι παίζουν με την ενδεκάδα του πρώτου ημιχρόνου. Βάζει δηλαδή ο Παναγούλιας ένα εγκεφαλικό θα λέγαμε παίκτη. Και είναι εγκεφαλικός άλλωστε ο Κούδας. Και βγάζει έναν κόφτη. Μπας και φανεί κάπως πιο επιθετικά η ομάδα. Μπας και απειλήσει περισσότερο από ό,τι απείλησε και δεν τον απείλησε ουσιαστικά τουλάχιστον την αιστεία του Πάντελιτς. Μια ελληνική ομάδα με μια παναβάνω χάρτινη άμυνα στο πρώτο βέβαια ημίχρονο. Εδώ ο Κούδας άφησε το Κουσουλάκι. Κουσουλάκης πάντα έχει πάντα την μπάλα, την ανοίγει για τον Αρδίζογλου. Η σέντρα του Αρδίζογλου, ο Πάτελης βγαίνει εύκολα μπροστά στον Κωστίκο και δίνει στον Κρίμποτιτς. Κρίμποτιτς για τον Μπούλιαν και ο Μπούλιαν στον Πάτελιτς. Ιωσήφιδης, Φυρός, Ιωσήφιδης, Κούης, Παλής, βρίσκει τον Κουσουλάκη, κλείνεται αυτός από τον Σλίβο, δίνει στο Γούναρη. Παλιά του Γούναρη για τον Κούδα. Κούδας κάνει μια προσπάθεια με τον Μπούλιαν, κόβει τελικά ο Χρήστης, κεφαλιά του Κωστίκου, του Μπούλιαν και το σου του Κουσουλάκη out. Εδώ ο Βαγγέλης ο Κουσουλάκης. Και να πούμε πληροφοριακά ότι όταν έφευγαν οι ομάδες πηγαίναν προς τα αποδυτήρια στο ημίχρονο, είδαμε τον Σαργκάνη να ζητάει από τον Παναγούλια αλλαγή. Κάτι βέβαια που δεν έγινε, ο Σαργκάνης είναι πάντα κάτω από τα δοκάρια και μαλαμβάνει μόνη αλλαγή είναι ο Κούδας στη θέση του Λιβαθινού. Εδώ έγινε φάουλ στον Κωστίκο και το σφύριξε έστω και καθυστερημένα ο Μπουτένκο. Ο Ιωσήφιδης στο φάουλ. Παλής για τον Κωστίκο, Ζάετς διώχνει. Παλής, Αρδίζογλου, κερδίζει κεφάλια από τον Χρήστιτς. Έξω η μπάλα. Ο Πάντελιτς. Ο Ζάιτς, ο αρχηγός της Δυναμό Ζάγκρεπ. Ο Ιωσήφιδης, ο Κουσουλάκης, Φυρός και Σαργκάνης. Κουσουλάκης πάλι, Φυρός, Καψής, Ιωσήφιδης, Καψής. Λάθος. Βούγιοβιτς η μπάλα και φάουλ ο Καψής στο Βούγιοβιτς. Κρίμποτιτς αφήνει στον Βούγιοβιτς. Αυτό στον Σλίσκοβιτς. Σλίβο. Χρήστιτς. Χαλίχοτζιτς. Κόβει ο Αρδίζογλου. Η μπάλα στον Κούδα. Κούδας ψάχνει τον Κωστίκο που είναι πάντα μαζί με τον Στοίκοβιτς.
το προσωπικό του αντίπαλο, μαρκαρισμένος, επεμβαίνει και ο άλλος τερμπάκ ο Ζάιτς και αφήνει στον Πάντελιτς. Η μπάλα στον Κρίμποτιτς. Μπούλιαν. Σλίσκοβιτς. Χρίστιτς. Σλίβο. Για τον Χαλίλχοτζιτς βγαίνει ο Καψής και μπάλα πλάγια. Εδώ ο Χαλίλχοτζιτς. Χρίστιτς στο πλάγιο. Έκοψε ο Γούναρης. Νέο πλάγιο για τους Ιουγκοσλάβους. Χρίστιτς εδώ. Αστερός μπακ της Ριέκα. Χαλίλχοτζιτς. Κόβει για τον Πάσιτς. Σέντρα του πάει σε αυτή άλλη πλευρά. Και το 4-0 από τον Βούγιοβιτς. Θα λέγαμε ένα γκολ σε ρυθμό προπονήσεως. Κοιτάξτε, βρέθηκε αμαρκάριστος και ο Πάσιτς που έκανε τη σέντρα εδώ. Και από την άλλη πλευρά ο Βούγιοβιτς που με κεφαλιά έκανε εύκολα το 4-0. Σε ρυθμό προπονήσεως στο 50 λεπτό η Ιουγκοσλαβία με τον Βούγιοβιτς βγάζει ένα τέταρτο γκολ. Σέντρα του Πάσιτς που ήταν εξεμαρκάριστος. Ξαναβλέπετε, είδατε μάλλον πάλι τη φάση. Από την άλλη πλευρά Βούγιοβιτς και αυτός ξεμαρκάριστος. Λέγαμε ότι όλη η άμυνά μας είναι χάρτινη. Ζάετς. Αφέθηκε αμαρκάριστος ο Πάσιτς. Αφέθηκε αμαρκάριστος και ο άλλος εξτρέμ. Ο Βούγιοβιτς εδώ, ο Κούδας. Θα κάνει το σουτ και το κάνει, ναι. Και που είναι out. Έτσι στο ξεκίνημα δεύτερου ημιχρόνου. Στο 50. Εδώ πάγκο στο Ιουγκοσλάβο. Η Ιουγκοσλαβία προηγείται με 4-0. Ετοιμάζεται ο Σέστιτς για να μπει. Μπούλιαν. Κουσουλάκης. Κούις. Πάει για το σούτ, ναι, πάνω στο Μπούλιαν τελικά το σούτ. Κεφαλιά του Μπαλί. Ο Μπούλιαν ξανακόβει, μπάλα στον Ιωσήφιδη που θέλει να βρει τον Κωστίκο. Μαρκαρίστηκε αυτός από το Στοίκοβιτς, η μπάλα στον Κρίμποτιτς. Και στον Πάντελιτς. Χαλίλχοτζιτς κεφαλιά και βγαίνει ο Σαργκάνης. Σημείο 2 στο δεύτερο αυτό ημίχρονο, πάνω στο Χαλίλχοτζιτς είναι ο Καψής, συγγνώμη, ο Φυρός στόπερ, ενώ ο Καψής είναι σκουπίζει, αν θέλετε, είναι ελεύθερος. Χρίστιτς κάνει φάουλ ο Μπαλής. Στο 23ο λεπτό του αγώνα, εδώ ο Χαλίλχοτζιτς. Ξανά η φάση με το φάουλ του Μπαλί πάνω στον αριστερό μπακ τον Ιουγκοσλάβο, τον Χρίστιτς. Το φάουλ που χτυπήθηκε, η μπάλα είναι για τον Χαλίλχοτζιτς, μαρκάρεται από τον Φυρό. Και που κερδίζει η ελληνική ομάδα ένα πλάγιο. Ο Φυρός για τον Αρδίζογλου. Φεύγει ο Αρδίζογλου, μαρκάρεται από Σλίβο και Χρίστιτς. Κλείνεται, ο Σλίβο τον κόβει. Επεμβαίνει αποτελεσματικά ο Φυρός, ξανά Αρδίζογλου. Η μπάλα Κουσουλάκης, ο Κουσουλάκης που είναι από τους παίκτες που στάθηκε σήμερα. Παλής.
Κωστίκος γύρισε την μπάλα παρά το φάουλ του Στοίκοβιτς και ο Κωστίκος έχει σταθεί σήμερα. Δύσκολος ο ρόλος, επαναλαμβάνω, ίσως να μην φαίνεται τηλεοπτικά. Είναι ο Κούδας και ο Κουσουλάκης για το φάουλ που κέρδισε ο Κωστίκος. Τελικά ο Κούδας για τον Κούι που έπιασε κεφαλιά πάνω από τα δοκάρια. Λέγαμε λοιπόν ότι μέχρι στιγμής, βέβαια, κατά την προσωπική μας άποψη, είναι προσωπική, ο Κωστίκος με τον Κουσουλάκη είναι αυτοί που στάθηκαν και κατά διαστήματα ο Μπαλής με τον Κούι. Βούγιοβιτς, Κρίμποτιτς, Ζάετς, Σλίσκοβιτς. Βρίσκει τον Χρήστιτς, ο οποίος αποτυχάνει. Ο Αρδίζογλου, ο Κουσουλάκης, Καψής, Κουσουλάκης, Κωστίκος, μάχεται με τον Στοίκοβιτς, έχει την μπάλα. Πάει να ξεφύγει, βγαίνει ο άλλος σεντερμπακ, ο Ζάετς, κόβει και αφήνει στον Χρήστιτς. Και ξανά ο Ζάετς που θα περάσει μπροστά. Και που κόβει στον Σλίβο. Παλιά του Σλίβο πάνω στον Μπαλί. Αρδίζογλου για τον Κούδα. Λάθος παλιά του Κούδα. Μπούλιαν επεμβαίνει. Κρίμποτιτς. Μπούλιαν. Ζάετς. Χαλίλχοτζιτς. Ένας πολύ μεγάλος τερφόρ που περνάει και κόβει πολύ στον Πέσιτς, στον Πάσιτς. Η σέντρα παράλληλη του Πάσιτς. Επέμβαση αποτελεσματική του Γούναρη. Προσπάθησαν οι Ιουγκοσλάβοι με τον Κρίμποτιτς, έκοψαν. Έκοψε ο Ιωσφίδης, σέντρα του Μπούλιαν. Και η κεφαλιά του Βούγιοβιτς που κλέβει την μπάλα από την έξοδο του Σαργκάνη. Και όπως το βλέπετε και εσείς, δυστυχώς είναι το 5-0. Στη σέντρα του Μπούλιαν, Σαργκάνης με τον Βούγιοβιτς πήδηξαν. Ο Βούγιοβιτς έκλεψε την μπάλα από την έξοδο του Έλληνα τερματοφύλακα. Στο 56 ο Βούγιοβιτς, το χαϊδεμένο παιδί της Χάιντουκ, ξανά το γκολ. Στη σέντρα του Μπούλιαν πρόλαβε την έξοδο του Σαργκάνη. Ο Βούγιοβιτς με κεφαλιά έκανε το 5-0. Σε διάστημα 11 λεπτών στο δεύτερο αυτό ημίχρονο, η ομάδα έχει δεχτεί άλλα 2 γκολ, 2 κεφαλιές του Βούγιοβιτς. Σλίσκοβιτς, κόβει ο Αρδίζογλου. Από εδώ και πέρα πλέον δεν θα υπάρξει παρά μια προσπάθεια να μην αυξήσουν οι Ιουγκοσλάβοι το σκορ. Χρήστιτς, Σλίσκοβιτς, Χρήστιτς για τον Πάσιτς που παίζει το 1-2 με τον Χαλίλχοτζιτς. Διώχνει ο Σαργκάνης με τα πόδια στο σούτ του Χαλίλχοτζιτς. Στο 13ο λεπτό ξαναβλέπετε τη φάση. Ο Σαργκάνης που είχε βγει με τα πόδια έδιωξε το σούτ του Χαλίλχοτζιτς. 13ο λεπτό δευτέρου ημιχρόνου. Μια παλιά του Κούδα χαμένη για να περάσουν οι Ιουγκοσλάβοι με τον Βούγιοβιτς και τώρα τον Σλίβο και ξανά τον Βούγιοβιτς που μαρκάρεται αντικανονικά τον Μπαλί. Μια ελληνική ομάδα χλωμή με, επαναλαμβάνω, χάρτινη άμυνα, αλλά που έπεσε και απέναντι από μια μεγάλη Ιουγκοσλαβία που χωρίς να εντυπωσιάζει, αλλά παίζοντας πολύ απλά και πρακτικά και που μεταξύ τους ξεμαρκάρονται και βρίσκονται ξεμαρκάριστοι πολλές φορές, προηγείται 5-0 πριν συμπληρωθεί το πρώτο 15 λεπτό του δευτέρου αυτού ημιχρόνου εδώ στο Σπλίτ.
Κουσουλάκης, Καψής, Σαργάνης. Κούης, Κουσουλάκης, βρίσκει τον Ιωσήφιδη. Παλής, πάνω στο Κρίμποντιτς. Μπούλιαν, Κρίμποντιτς ξανά. Σλίβο. Για τον Χαλίλ Χοτζιτς. Του κάνει φάουλ ο Φυρός. Του Ιουγκοσλάβου σεντερφόρ που βρίσκεται εκτός αγωνιστικού χώρου, όπως βλέπετε κι εσείς. Ενώ ο Μπουτένκο φωνάζει τον Φυρό. Και τον παράτηρη. Εδώ ο Χαλίλ Χοτζιτς που είχε παίξει και στις αρχές του χρόνου με την μεικτή Ευρώπη στο 3-0 στη Ρώμη επί της Ιταλίας. Ακόμα μισή ώρα για να τελειώσει το παιχνίδι. Σλίσκοβιτς στο φάουλ και η μπάλα out με φάλτσο. Εδώ ο Χαλίλ Χοτζιτς που σηκώθηκε και δεν είναι μόνο οι δύο βαθμοί που παίρνουν οι Ιουγκοσλάβοι σήμερα εδώ στο Σπλίτ, αλλά είναι και η διαφορά τερμάτων που μπορεί και να μετρήσει στο τέλος στη ζυγαριά για το παγκόσμιο κύπελο. Να στηρίξουμε τις ελπίδες μας πλέον στη Δανία, στην Κοπεχάγη, που οπωσδήποτε οι Ιουγκοσλάβοι δεν θα είναι εύκολο το παιχνίδι για αυτούς εκεί. Εδώ κόπηκε μια προσπάθεια, ο Αρδίζογλου με την μπάλα, να τη δώσει στον Κούδα, κόβεται από τον Κρίμποντιτς και από τον Μπούλιαν. Ο Μπούλιαν ανοίγει δεξιά για τον Γρήγορο Βούγιοβιτς, πρόλαβε ο Καψής, γύρισε στο Σαργάνη. Έχει δύο εξτρέμ ταχύτατους εξτρέμ, κλασικούς εξτρέμ, η Ιουγκοσλαβία, τον Βούγιοβιτς και τον Πάσιτς και ένα μεγάλο σεντερφόρ, ολοκληρωμένο σεντερφόρ τον Χαλίλ Χοτζιτς. Κουσουλάκης, Γούναρης. Φάουλ έκανε ξανά ο Στόικοβιτς. Λέγαμε ότι ο Κωστίκος είναι από τους παίκτες που στάθηκε και του έχει κάνει πάρα πολλά φάουλ ο Στόικοβιτς, του ένας σεντερφόρ. Μπαλής, Γούναρης. Κωστίκος μάχεται με τον Ζάιτς, κόβεται τελικά από τον Ζάιτς. Ζάιτς πέρασε, ανοίγει για τον Βούγιοβιτς, αυτός αφήνει στον Κρίμποντιτς. Ο Κρίμποντιτς ξανά στο Βούγιοβιτς. Αλλά στο παιχνίδι αυτός βρίσκει τον Σλίβο. Σλίσκοβιτς, πέρασε η μπάλα. Χαλίλ Χοτζιτς. Κούης, Μπαλής. Αρδίζογλου. Κούδας. Φάουλ του Χρίστιτς πάνω στον Κούδα. Κάψει στο φάουλ. Κούης πήρε κεφαλιά, Ζάιτς διώχνει. Πάσιτς, Σλίσκοβιτς. Πάσιτς ξανά. Κόβει για τον Χαλίλ Χοτζιτς. Αυτός περνάει το Φυρό που το μαρκάρει, τον κόβει αντικανονικά με φράγμα. Και είναι η κίτρινη κάρτα στο Φυρό από τον Μπουτένκο. Μια κίτρινη που είχε δείξει και στο Λιβαθινό και που έπρεπε να είχε δείξει, ότι η ίδια περίπτωση έγινε στον πρώτο μήχρονο, έκανε ο Ζάιτς στον Αρδίζογλου. Φάουλ λοιπόν για τους Ιουγκοσλάβους αρκετά μακριά. Είναι ο Σλίσκοβιτς και ο Σλίβο, είναι και ο Χαλίλ Χοτζιτς που θα κάνει τελικά το σούτ, out. Το σούτ του Χαλίλ Χοτζιτς στο 11ο λεπτό εδώ δεξιά.
δευτέρου ημιχρόνου. Καψής, Γούναρης, Κωστίκος, πέρασε η μπάλα, ο Ζάιτς την αφήνει στον Πάντελιτς. Κρίμποτιτς, Ζάιτς, Κρίμποτιτς, Ζάιτς, Ζάιτς πάλι, Σλίβο, Χαλίλ Χοτζίτς για τον Βούιοβιτς, επέμβαση του Καψί. Ο Χαλίλ Χοτζίτς μες στην περιοχή διώχνει με τα πόδια. Ο Σαργκάνης δεν μπορεί να διώξει πιο μακριά ο Φυρός και ο Σλίσκοβιτς αστοχεί στην παλιά του. Παίξανε πάλι το 1-2 με μεγάλη ευκολία Ιουγκοσλάβοι. Ιωσήφιδης, Μπαλής, Κουσουλάκης που βρίσκει τον Μπαλί, αλλά βγαίνει και ο Σλίβο και κάνει φάουλ ο Μπαλής στον Στοίκοβιτς τελικά, όχι στον Σλίβο, συγγνώμη. Χαλίλ Χοτζίτς, Χρίστιτς, Χαλίλ Χοτζίτς, βγήκε, έκοψε ο Φυρός, ξανά Χαλίλ Χοτζίτς, βρίσκει τον Χρίστιτς, τον Μπάκα, πεμβαίνει ο Καψής, βοηθάει και ο Φυρός, πάλι ο Χρίστιτς και κάνει φάουλ ο Καψής. 2-3 μέτρα έξω από την περιοχή, λίγο αριστερά, βλέποντας τα δοκάρια του Σαργκάνη. 22ο λεπτό, δευτέρου μηχρόνου. Οι άλλες παίκτες είναι μαζεμένοι στην περιοχή τους. Και ο Χαλίλ Χοτζής στο φάουλ, από ό,τι φαίνεται τουλάχιστον, με φάλτσο και διώχνει ο Σαργκάνης και μπλοκάρει. Με φάλτσο το σου του Χαλίλ Χοτζής εδώ και πολύ θετική επέμβαση του Σαργκάνη, παραπάνω το τείχος με φάλτσο. Πετάχθηκε ο Σαργκάνης και σε δεύτερη επέμβαση έπιασε την μπάλα. Εδώ ο Χαλίλ Χοτζής. Μπαλής, Κούις, Μπαλής, Ιωσήφιδης, κόβουν οι Ιουγκοσλάβοι, ο Μπούλιαν, ο Σλίβο και θα κόψει ο Ιωσήφιδης. Σλίβο στο πλάγιο, Μπούλιαν, αλλά στο παιχνίδι, βρίσκει τον εξτρέμ, τον Πάσιτς. Μαρκάρει ο Κοσουλάκης. Χρήστιτς η μπάλα. Πάντα Χρήστιτς. Χαλίλ Χοτζής, ο Γούναρης θα κόψει. Κουσουλάκης προσπαθεί. Τελικά βγάζει την μπάλα πλάγια. Χρήστιτς στο πλάγιο. Μπούλιαν. Στοίκοβιτς. Ζάιτς. Χρήστιτς. Σλίσκοβιτς. Χαλίλ Χοτζίτς. Κουσουλάκης επεμβαίνει. Παραπάτησε. Έχασε την μπάλα. Σλίσκοβιτς. Χαλίλ Χοτζίτς. Στο 1-2 βγαίνει μπροστά ο Χαλίλ Χοτζίτς και αναγκάζεται ο Σαργκάνης να βγει με τα πόδια. Πάλι το 1-2. Τρύπησε το κέντρο άμυνας. Την ηλικία άμυνα και βγήκε ο Σαργκάνης να διώξει με τα πόδια.
Τελικά οι Ιουγκοσλάβοι με τον Σλίσκοβιτς έχουν πάλι την μπάλα. Στοίκοβιτς, Κρίμποτιτς, Βούγιοβιτς, Κρίμποτιτς, Παλής, Ιωσήφιδης, Παλής, Κουσουλάκης, Γούναρης, Καψής, Αρδίζογλου, Καψής, καλή προσπάθεια, να δούμε. Κούδας, πάντα Κούδας, ωραία παλιά στον Αρδίζογλου, ευκαιρία μεγάλη.